κυβέρνηση δεν βάζει πουθενά φραγμό σε αυτό που λέμε εμπορευματοποίηση της υγείας, σε αυτό που λέμε ιδιωτικοποίηση της υγείας. Απογειώνει την εμπορευματικότητα στα νοσοκομεία, τα μετατρέπει εδώ και καιρό σε νοσοκομεία επιχειρήσεις που θα πρέπει να έχουν περισσότερα έσοδα για να μπορέσουν να λειτουργούν με κύριο στόχο να σταματήσει η κρατική ή οποιαδήποτε κρατική χρηματοδότηση από τον κρατικό κορβανά. Αυτόν τον ρόλο έρχεται να επιτελέσουν τα απογευματινά συλλογεία και αυτό είναι το τραγικό που ενώ ένας λαός πληρώνει τις φορολογίες, πληρώνει τις ασφαλιστικές φορές, έρχεται για τρίτη φορά να βάλει βαθιά το χέρι στην τσέπη για να μπορέσει να βρει γιατροποριά για τα προβλήματα που αυτός έχει. Αυτό οι εργαζόμενοι στον χώρο της υγείας δεν μπορούν να το δεχθούν. Μέρος της κοινωνίας είμαστε όλοι. Ζητάμε και πάγιο αίτημά μας είναι αποκλειστικά και δημόσια δωρεάν υγεία. Κάθε είδους που μετατρέπει τα νοσοκομεία σε επιχειρήσεις θα μας βρίσκει αντιμέτωπους. Πιστεύουμε ότι με αυτόν τον τρόπο θα βάλουμε φραγμό στα εμπόδια της κυβέρνησης. Να τα πω την αλήθεια, έχουν και ακριβοδίκαια ευθύνη όλες οι προηγούμενες κυβερνήσεις γιατί βάλαν το κομμάτι τους σε αυτό που λέγεται εμπορευματοποίηση της υγείας και λειτουργία με ιδιωτικονομικά κριτήρια. Είναι επιλογή της Ευρωπαϊκής Ένωσης και σε αυτό σταθμό έρχεται να παίξει η τωρινή κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας με τον πρωτεργάτη τον κ. Γεωργιάδη. Στο Παπαγεωργίου υπάρχουν 14 αίθουσες που μπορούν να αναπτυχθούν. Αναπτύσσονται οι 9 με 10. Οι υπόλοιπες 5 δεν αναπτύσσονται γιατί υπάρχει έλλειψη νοσηλευτικού προσωπικού κυρίως και δευτεροβόντως ιατρικού, κυρίως αναισθησιολογικού. Για πέστε μου εσείς, γιατί δεν δίνονται χρήματα να ανοίξουν αυτές οι αίθουσες, σχεδόν το 30% είναι. Οπότε 30% περισσότερες χειρουργικές πράξεις θα δημιουργηθούν και θα πραγματοποιηθούν. Και έρχεται με την απογευματινή λειτουργία, που με το ήδη υπάρχουν προσωπικό που δήλωσε το πολύ να ανοίξουν δύο αίθουσες. Αντιληφθείτε πώς αυτό το κενό μπορεί να καλυφθεί μόνο από τα απογευματινά χειρουργεία. Η κυβέρνηση με τη σημερινή κίνηση να κάνει φιέστα για να εγκαινιάσει τα απογευματινά επιπληρωμή χειρουργεία και με όλα τα άλλα μέτρα που φέρουν την περαιτέρω πραγματοποίηση του Εθνικού Συστήματος Υγείας, ξεπερνάει και τον εαυτό της. Αυτή τη στιγμή θέλει να επεδώσει στους ασθενείς ότι για να μπορούν να έχουν πρόσβαση έγκαιρη στις υπηρεσίες υγείας που έχουν ανάγκη, πρέπει να βάλουν βαθιά το χέρι στη τσέπη και στους υγειονομικούς να επεδώσουν ότι δεν πρόκειται να κάνει τις αναγκαίες προσλήψεις και δεν πρόκειται να ικανοποιήσει τα αιτήματα που έχουν για να προσελκυθεί νέοι γιατροί στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Δεν θα τους περάσει. Οι υγειονομικοί είμαστε στα νοσοκομεία για να προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας σε όποιον τις έχει ανάγκη και όχι σε όποιον έχει την οικονομική δυνατότητα. Όλο αυτό έρχεται να δοθεί σαν λύση σε πολλά εισαγωγικά η αύξηση της τρομακτικής λίστας αναμονής, ιδιαίτερα στη Θεσσαλονίκη, δεν ήρθε από τον ουρανό. Είναι αποτέλεσμα της διαχρονικής πολιτικής υποχρηματοδότησης και υποστελέχωσης του Δημοσίου Συστήματος Υγείας. Αυτή τη στιγμή στα νοσοκομεία της Θεσσαλονίκης λειτουργούν λίγες παραπάνω από 40 χειρουργικές αίθουσες από τις 70 στο σύνολο που μπορούν να αναπτυχθούν. Ρωτάμε, γιατί δεν γίνονται οι αναγκαίες προσλήψεις και δεν δίνονται τα κίνητα στους γιατρούς ώστε να στελεχωθούν και να μπορούν να λειτουργήσουν στην καθημερινή λειτουργία? Θα ήταν ίδιες οι αναμονές αν λειτουργούσαν τα υπόλοιπα 30 κρεβάτια σε καθημερινή λειτουργία? Η απάντηση είναι όχι. Η απάντηση που δίνει το Υπουργείο είναι η επέδωση της περαιτέρω εμπορευματικής λειτουργίας των νοσοκομείων. Γι' αυτό και απαιτούμε να γίνουν και ζητάμε από τους ασθενείς που αυτούς αφορά κυρίως αυτό το μέτρο να ενισχύσουν τις κινητοποιήσεις μας, να ενισχύσουν τα αιτήματά μας που είναι οι μαζικές προσλήψεις προσωπικού και οι αυξήσεις μισθολογικές και τα λοιπά κίνητρα για να προσελκυθεί υγειονομική στο ΕΣΥ. Θα μπει και ένα χειρουργείο στο νοσοκομείο